να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μούλια και να συνεχίσουμε με τον διδάκτορα ιστορίας στη Βιβλιοθήκη της Βουλής των Ελλήνων, τον κύριο Στάθη Κουτρουβίδη. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ το ηλεκτρονικό περιοδικό Πολιτεία για την πρόσκληση. Εγώ θα σας μιλήσω για ένα διαφορετικό φαινόμενο που σχετίζεται με την ανάπτυξη της σταφίδας και της σταφιδικής οικονομίας στην περιοχή, που είναι οι δημογραφικές εξελίξεις. Γνωρίζουμε, 5 θα είναι τα σημεία στα οποία θα αναφερθώ και θα επιμείνω. Γνωρίζουμε ότι σε όλο το 19ο αιώνα παρατηρείται μια συνεχής μετακίνηση πληθυσμών από τα ορεινά και τα ημιορεινά προς τα παράλια και τα παιδινά της Πελοποννήσου. Αυτό ως φαινόμενο σχετίζεται με τον ένα με τον άλλο τρόπο με την σταφιδική οικονομία. Αυτό επιβεβαιώνεται από το γεγονός ότι αν δούμε τις απογραφές, πληθυσμιακές απογραφές των αστικών περιοχών, διαπιστώνουμε ότι σταδιακά, όλο και περισσότερο, κατά τη διάρκεια του 19ου, εμφανίζονται αυξητικές τάσεις πληθυσμιακές στα παραλιακά και αστικά κέντρα των σταφιδοφόρων περιοχών της βορειοδυτικής Πελοποννήσου, με επίκεντρο τη βορειοδυτική Πελοπόννησο. Να δούμε πιο συγκεκριμένα αυτό το φαινόμενο. Θα έλεγα ότι αυτό το φαινόμενο χαρακτηρίζεται από 3 γενικές τάσεις. Η πρώτη τάση της πληθυσμιακής αυτής, της δημογραφικής αυτής, του δημογραφικού αυτού φαινομένου, εμφανίζεται κυρίως μετά το 1835. Τι έχει συμβεί τότε? Τότε έχουμε την εφαρμογή του πρώτου νόμου διανομής της εθνικής γης, ο γνωστός ως νόμος περί πολιτικής πρικοδότησης. Αυτός ο νόμος είναι ένας νόμος που αφορά τη διανομή των εθνικών γεών. Ανοίγω εδώ μια μικρή παρένθεση. Θυμίζω ότι οι εθνικές γέες είναι η εθνική γη είναι αυτή η οποία πέρασε στα χέρια του ελληνικού κράτους μετά την εγκατάλειψη από την Οθωμανική διοίκηση. Αυτό ο Όθωνας, αυτή την περίοδο ο Όθωνας, και παρά τις προσπάθειες προηγούμενες που έκανε η πολιτεία, η Καποδιστριακή πολιτεία για τη διανομή της γης χωρίς να το επιτύχει, ο Όθωνας αποφασίζει το 1835 και εφαρμόζει αυτόν τον νόμο. Δεν είναι ο μοναδικός νόμος, υπάρχουν και άλλοι νόμοι διανομής τμήματων αυτής της γης, όμως ο πιο σημαντικός στην οθωνική περίοδο είναι αυτός. Η εφαρμογή αυτού του νόμου δεν υφίσταται συνολικά στην ελληνική επικράτεια. Θα έλεγε κανείς ότι εφαρμόζεται κατά κύριο λόγο σε αυτή την περιοχή, στον νομό Αχαϊοήλιδος. Γιατί αυτό συμβαίνει? Γιατί υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά που επηρεάζουν αυτή την εξέλιξη. Αυτά τα χαρακτηριστικά έχουν να κάνουν με το εξής. Καταρχήν υπάρχει η εμπορευματική καλλιέργεια που είναι η σταφίδα. Κατά δεύτερον υπάρχει μια πολύ πιο εκχρηματισμένη οικονομία σε σχέση με άλλες περιοχές. Κατά τρίτον υπάρχει η προσδοκία της κοινωνίας, των ανθρώπων, ότι εκεί υπάρχει πιθανότητα, υπάρχει δυνατότητα να βελτιώσουν τις συνθήκες διαβίωσής τους. Αυτό λοιπόν είναι ένα πρώτο κομμάτι αυτού του δημογραφικού φαινομένου. Υπάρχει ένα δεύτερο, θα έλεγε κανείς, μια δεύτερη μετακίνηση πληθυσμού μετακίνηση σημαντικών πλεονασματικών τμήματων πληθυσμού προς τις περιοχές αυτές μετά το 1850, όταν πια συμβαίνει ένα φαινόμενο αυτό που περιέγραψε
ο προηγούμενος ομιλητής, δηλαδή το φαινόμενο της φιλοξήρασης, της ιδιώσεως, διότι υπάρχει και το, από το 52 μέχρι το 57, όταν πια όμως έχουν επανέλθει τα σταφιδάλωνα και η παραγωγή τη σταφιδική, να ξαναφτάσει πια στα επίπεδα τα προηγούμενα. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα δεύτερο μπαμ, μια δεύτερη μετακίνηση σημαντικών πλεονασματικών πληθυσμών από τα ορεινά και τα ημιορεινά της Πελοποννήσου προς τα παράλια, προς παράλιες περιοχές. Υπάρχει και ένα τρίτο, μια τρίτη μετακίνηση σημαντική πληθυσμού που εμφανίζεται ακριβώς μετά τις δεύτερες και πιο σημαντικές αγροτικές μεταρρυθμίσεις στο ελληνικό κράτος, αυτές που κάνει ο Κουμουνδούρος. Δηλαδή τους νόμους του 1871, επίσης διανομής των εθνικών γεών, της διανομής εθνικής γης και της διανομής των φυτιών. Και με βάση αυτούς τους δύο νόμους, αυτό το φαινόμενο που περιέγραψα λίγο προηγουμένως σε σχέση με τις προσδοκίες που δημιουργεί ακριβώς η μετακίνηση, τις προσδοκίες πια για καλύτερη ζωή των ανθρώπων, αυτό επιβεβαιώνεται για μια δεύτερη φορά και ουσιαστική φορά. Η εικόνα αυτή, άρα λοιπόν το πρώτο κομμάτι είναι αυτοί οι τρεις άξονες μετακίνησης των πληθυσμών. Το δεύτερο φαινόμενο που θέλω το δεύτερο σημείο στο οποίο θέλω να εστιάσω σχετίζεται με το εξής. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι στην περιοχή η μορφή της παραγωγικής διαδικασίας όσον αφορά τις σταφίδες γίνεται με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Μέσω των εμφυτευτικών συμβολέων. Τα εμφυτευτικά συμβόλαια είναι συμβόλαια που τα χρησιμοποιούν κυρίως μεγάλοι και μεσαίοι ιδιοκτήτες σταφίδας, τα οποία συντάσσονται από αυτούς με πάρα πολλούς σταφιδεργάτες. Το συμβόλαιο αυτό δημιουργεί την εξής σχέση μεταξύ των δύο αυτών πλευρών. Η γη, η οποία είναι καταρχήν ακαλλιέργητη, επιτρέπει στον ιδιοκτήτη γης να φυτέψει ο σταφιδεργάτης τη γη αυτή μέχρι να φυτευτεί και να παράγει, και όταν μετά από την παραγωγή του συγκεκριμένου αυτού τμήματος γης δημιουργείται η διανομή μεταξύ αυτών των δύο συμβαλωμένων πλευρών. Για παράδειγμα, έχουμε μια γη 10 στρεμμάτων. Το συμβόλαιο αυτό περιγράφει ακριβώς αυτή τη σχέση μεταξύ του ιδιοκτήτη και των σταφιδεργατών. Αυτά τα 10 συμβόλαια, μετά από 5 χρόνια που φυτεύεται, καθαρίζεται το συγκεκριμένο κτήμα κτλ., διανέμεται μεταξύ των δύο πλευρών με 5 στρέμματα στον έναν και 5 στους σταφιδεργάτες. Αυτός ο τρόπος επέτρεπε καταρχήν να δημιουργηθεί ένα είδος ισορροπίας μεταξύ των δύο, κοινωνικής ισορροπίας μεταξύ των δύο πλευρών. Το δεύτερο ήταν ότι με ανέξοδο τρόπο σχετικά ο σταφιδέμπορος ή ο σταφιδιοϊδιοκτήτης μπορούσε να καλλιεργήσει τη γη, να φυτέψει τη γη σχετικά με χαμηλό κόστος. Ταυτόχρονα όμως επέτρεπε και από την άλλη πλευρά στους σταφιδεργάτες, στους μελλοντικούς, στους σταφιδεργάτες εκείνη τη στιγμή, να τους μετατρέψει σε μελλοντικούς ιδιοκτήτες γης. Και αυτό σήμαινε πάρα πολλά και ως οικονομικό μέγεθος, σήμαινε όμως πάρα πολλά και ως πολιτισμικό μέγεθος. Θα σας
διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από την Οικονομική Επιθεώρηση, που είναι ένα περιοδικό του 1872 που περιγράφει ακριβώς αυτό που σας λέω. Ο χωρικός ιδιοκτήτης είναι εξ όλων των καλλιεργητών ο πλειότερος εκ του εδάφους ωφελούμενους, διότι είναι και ο μάλλον περί του μέλλοντος μεριμνών, ενώ φωτίζεται υπό της πείρας, καθιστά παραγωγικότεραν την ανθρώπινη εργασία. Ούτως εξ όλων των καλλιεργητών ο χωρικός ιδιοκτήτης είναι ο ευτυχέστερος. Και στο ίδιο απόσπασμα συνεχίζει: εν γέννη η μικρά ιδιοκτησία αποτελεί ευρωστότατων σχολείων διανοητικής, ηθικής και οικονομικής αναπτύξεως του λαού. Συνεπώς, η ιδιοκτησία αποτελούσε σχολείο, σύμφωνα με το απόσπασμα, για τους κατόχους γης, το οποίο θα βελτίωνε σταδιακά τους όρους διαβίωσης, τόσο ως προς το επίπεδο της οικονομίας, το πρώτο σκέλος, ως και σε δεύτερο επίπεδο της διανοητικής, ηθικής πλευράς της ζωής τους. Η έννοια, επομένως, της ιδιοκτησίας εκείνη την περίοδο παρήχε στον κάτοχό της ασφάλεια, η οποία παρέμενε ζητούμενο για τους ανθρώπους που πριν λίγα χρόνια είχαν αλλάξει ριζικά τον τρόπο ζωής τους, εγκαταλείποντας οριστικά τα ορεινά ή ημιορεινά εδάφη της περιοχής και παρουσιαζόταν πλέον ένα στοιχείο εξέλιξης και προόδου και άρα πολιτισμού. Αυτό συνέβαινε για τον εξής απλούστατο λόγο. Σας είπα εξ αρχής ότι πρόκειται για την μετακίνηση αυτού του πληθυσμού από τα ορεινά, ημιορεινά, στα παιδινότερα εδάφη και στα παράλια εδάφη. Αρχικά οι εγκαταστάσεις αυτών των ανθρώπων ακολουθούσαν τη συνήθη πορεία των ανθρώπων, των ομαδικών πληθυσμών των περιοχών αυτών. Αυτό διότι με τη λογική της νομαδικής κτηνοτροφικής οικονομίας μετέφεραν τα ζώα από τα θερινά στα χειμερινά και από τα χειμερινά στα θερινά. Από ένα σημείο και μετά όμως αυτή η εξέλιξη πια σταμάταγε και έμπαινε σε μια άλλη διαδικασία που ήταν πια η σταδιακή επικιστική εξέλιξη ως προς το φαινόμενο αυτό. Δηλαδή εγκατέλειπαν τα παραπήγματα που έστειναν αρχικά και μεταφέρονταν σε αυτό που σας είπα προηγουμένως και στις σχέσεις που σας είπα προηγουμένως, την πιο δούλευαν δηλαδή ως ταφιδεργάτες αρχικά μέσω των εμφυτευτικών συμβολέων στα νέα εδάφη και στη συνέχεια γινόντουσαν ιδιοκτήτες μέρος της ιδιοκτήσιας στην ευρύτερη περιοχή. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι για να επιβεβαιώσω αυτό που σας λέω, ότι ο Δήμος Δήμης από το 1871 και μετά, 15 νέοι οικισμοί ιδρύονται στην περιοχή του Δήμου Δήμης. Ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό αυτής της μετακίνησης και της σταδιακής μετεξέλιξης σχετίζεται με ένα άλλο φαινόμενο που επιβεβαιώνει πάλι την ίδια εικόνα, που είναι η κατάληξη οίκα σε αυτές τις περιοχές. Σαγέικα, Βραχνέικα, Τσουκαλέικα, Γερουσέικα, που απεικονίζουν ακριβώς ή την παρουσία κάποιου μεγάλου ιδιοκτήτη, δηλαδή Γερουσέικα του Γερούση, Σαγέικα του Σαγιά, Βραχνέικα από το Βραχνί των Καλαβρίτων ή ακριβώς αυτό. Δηλαδή την μετακίνηση και τη σταδιακή μετακίνηση πληθυσμών από μια συγκεκριμένη περιοχή σε ένα πια καινούριο χώρο μετεγκατάστασης. Αυτό το φαινόμενο χαρακτηρίζει σε μεγάλο βαθμό τον 19ο αιώνα σε αυτές τις περιοχές. Γνωρίζοντας βέβαια ακριβώς τα προβλήματα που περιέγραψαν οι προηγούμενοι δύο ομιλητές, δείχνει ακριβώς
και το χαρακτήρα, τον συγκυριακό χαρακτήρα της ανάπτυξης, της οικονομικής, στις περιοχές αυτές. Ακριβώς είναι ένας από τους βασικούς λόγους που οδηγήθηκε η οικονομία αυτών των περιοχών στην αδυναμία αντιμετώπισης των προβλημάτων που προέκυψαν ακριβώς λόγω των συγκυριών που υπήρξαν, είτε με το άνοιγμα, αυτό που είπε ο κύριος Λάζαρης, με το άνοιγμα της γαλλικής αγοράς και το κλείσιμο όταν επανήλθαν από τη φιλοξήρα οι δικές τους φυτίες, είτε το κλείσιμο της αγοράς, κυρίως της αγγλικής, στα τέλη του αιώνα. Το φαινόμενο αυτό της συνεχούς μετακίνησης και της δημογραφικής αυτής εξέλιξης άλλαξε τελείως βέβαια με τις νέες συνθήκες. Ως γνωστόν, από άλλες πληροφορίες και από άλλες πηγές βέβαια, γνωρίζουμε ότι πολλά τμήματα των πληθυσμών αυτών από στην περιοχή αυτή που εξελίχθηκε και αναπτύχθηκε η κορινθιακή σταφίδα, η μαύρη σταφίδα, εγκαταλείφθηκαν στα τέλη του αιώνα ακριβώς με το μεταναστευτικό ρεύμα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής για πάλι μια καλύτερη, για έβρεση μιας καλύτερης ζωής και καλύτερων συνθήκων. Σας ευχαριστώ πολύ.